της. Πού τον στείλαμε πάλι? Ράνια, προσπαθώ να δω πόσο εύκολο είναι να πετάξει ένα τηλεκατευθυνόμενο. Δεν έχω καταλάβει πότε έφυγε. Και ξαφνικά βλέπω δίπλα μου δεν είναι. Ύπουλα. Έτσι με εγώ ακούσα αυτό τον ενοχλητικό ήχο το που κάνει. Ναι, τι είναι? Ξέρω πόσο δύσκολο είναι να πετάξει ένα ελικόπτερο. Εγώ προσπαθώ να δω πόσο εύκολο είναι να πετάξει ένα τηλεκατευθυνόμενο ελικόπτερο. Έχουμε τους κατάλληλους ανθρώπους λοιπόν εδώ πέρα να μας μιλήσουν για τον μοντελισμό και για τον αερομοντελισμό. Πάρα πολύ. Είμαστε εδώ με τον Κώστα. Από το αεροπλάνο είναι πιο δύσκολο να πετάξεις όμως ελικοπτεράκι. Ναι. Για να δούμε, τι πετάει τώρα? Τώρα δεν πετάει κάτι, τώρα κάνει θόρυβο. Πετάει το ελικόπτερο. Είναι ένα αυτοκινητάκι το οποίο κάνει ένα πολύ ενοχλητικό θόρυβο. Έτσι. Καθόλου δεν με ενοχλεί εμένα. Δεν ξέρω αν το ακούτε εσείς, εμάς εδώ πέρα είναι αρκετά ενοχλητικό. Καλά, αυτά τα τηλεκατευθυνόμενα είναι καταπληκτικά να έχεις κανένα σκύλο ή γάτα να τον τρελαίνονται. Ειλικρινά, άμα τους βάλεις αυτό το πράγμα τώρα, δεν θα σταματήσει δευτερόλεπτο το σκύλο και η γάτα να το κυνηγάει. Λοιπόν, είμαστε εδώ Ράνια με τον Κώστα και τον Μπάμπη, είναι μοντελιστές. Θα μας μιλήσουν για τον μοντελισμό και για τον αερομοντελισμό. Καταρχήν, εγώ θέλω να ρωτήσω ότι είναι ένα χόμπι το οποίο νομίζω ότι. Όπα, γύρισε αυτό. Και δεν είναι παιδικό παιχνίδι, να πούμε. Όχι, είναι παιχνίδια μεγάλων αυτά. Τα συγκεκριμένα δεν είναι παιδικά παιχνίδια, εκτός από το μικρούλι που κρατάει εδώ ο Κώστας. Το μεγάλο απαιτεί έναν ιδιαίτερο χειρισμό, περισσότερη γνώση. Κώστα... παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που βλέπω. Και αυτό είναι το εύκολο, έτσι. Φαντάσου τώρα να πρέπει να πετάξει αεροπλάνα, ελικόπτερα. Κώστα, ασχολούνται μόνο οι άντρες με τον μοντελισμό και τον αερομοντελισμό? Πιστεύω πως όχι. Έχεις δηλαδή γυναίκες εσύ? Ασχολούνται. Τις γυναίκες αρέσει περισσότερο το ελικόπτερο, τις αρέσουν τα δύσκολα. Μάλιστα. Το οποίο πράγματι είναι πολύ δύσκολο το ελικόπτερο. Έχω δοκιμάσει να πετάξω. Ναι, μας το λέει και εδώ ο Κώστας. Έχω δοκιμάσει να πετάξω ελικόπτερο. Συνήθως σπάνε οι έλικες. Δηλαδή. Γιατί είναι τόσο δύσκολο? Εγώ φαντάζομαι να πατάς ένα κουμπί και το πετάς το ελικόπτερο. Παρ' όλα αυτά το πετάνε γυναίκες, έτσι. Το δοκιμάζουν γυναίκες. Ναι, πού είναι η δυσκολία και να μας πει και πώς αυτή τη δυσκολία θα την κάνουμε ευκολία. Ο ειδικός. Κώστα, πώς μπορούμε να κάνουμε τη δυσκολία ευκολία, ρωτάει η Ράνια. Καταρχήν να μας βοηθήσει κάποιος που ξέρει. Αλλά οι χειρισμοί είναι παρόμοιοι με το κανονικό, γι' αυτό είναι και το δύσκολο που λέμε. Αλήθεια. Οι κινήσεις του είναι παρόμοιες με το προηγούμενο. Είναι κανονικές. Βάλτε τώρα να πετάξει ένα ελικόπτερο να δούμε. Κώστα, μπορούμε να πετάξουμε αυτό το ελικοπτεράκι εδώ που βλέπουμε μπροστά? Να κλείσει αυτό το αυτοκινητάκι, δεν μπορώ να το ακούω άλλο, παιδιά μου, έχει τρυπήσει τα αυτιά. Εγώ δεν ακούγεται άσχημα. Έλα, πέταξε μας κάτι να δούμε. Τώρα πάει η Ράνια ο Μπάμπης. Πάει ο Μπάμπης εδώ, το ετοιμάζει. Κώστα, μπορείς να μας λες ταυτόχρονα, καθώς το ετοιμάζει ο Μπάμπης, αν υπάρχουν στην Ελλάδα κάποιες ειδικά διαμορφωμένες πίστες που κάποιος που θέλει να κάνει το χόμπι του, που ασχολείται με τον μοντελισμό, είναι πιο εύκολο γι' αυτό, όπως τα αεροπλάνα, τα οποία χρειάζονται χώρο για να μπορεί να το πετάξει, έτσι. Υπάρχουν πίστες, απλά δεν είναι κοντά στην Αθήνα, γιατί η Αθήνα δυστυχώς δεν έχει χώρο. Πού βρίσκονται δηλαδή? Βρίσκονται περίπου 100 χιλιόμετρα από την Αθήνα προς τα βόρεια, προς τη Θήβα. Στη Βόρεια Ελλάδα, Θεσσαλονίκη, κάπου κοντά. Πολύ πιθανό, πολύ πιθανό. Είναι ακριβό το χόμπι αυτό? Τώρα πια ξεκινάει από πολύ χαμηλά. Ας πούμε μια τιμή που κάποιος μπορεί να ξεκινήσει. Μπορεί να ξεκινήσει με το ελικοπτεράκι που βλέπουμε εκεί, το μπλε άσπρο. Τώρα βλέπουμε κάποιο άλλο βέβαια που πετάει. Ας πούμε αυτό που πετάει τώρα πόσο κοστίζει, αυτό που βλέπουμε τώρα να πετάει? Αυτό είναι γύρω στα 500-600 ευρώ. Α, είναι πιο ακριβό. Κάποιο που κρατάει εδώ ο Κώστας στα χέρια του που είναι περίπου το ίδιο μεγέθους, αυτό πόσο κοστίζει? Είναι λίγο μικρότερο. Είναι κατάλληλο για δάσκαλος. Να το δείξουμε λίγο αυτό. Είναι κατάλληλο για δάσκαλο, δηλαδή να μάθεις πάνω σε αυτό. Είναι πιο ανθεκτικό, είναι πιο εύκολο στο πετά? Είναι και ανθεκτικό, είναι για εσωτερικό χώρο κυρίως. Στο σπίτι δηλαδή. Ναι. Κατάλαβες τι έχει να γίνει. Ναι. Έχουν σπάσει όλα τα κινέζικα φερνίς. Τα μαξιλάρια είναι το φετίχ του. Μάλιστα. Και μετά. Οι κουρτίνες βεβαίως. Και έχουμε και τα αεροπλάνα, τα οποία είναι πιο δύσκολα αυτή τη στιγμή να το δείξουμε να πετάει. Έχουμε αυτά εδώ. Να ρωτήσω κάτι. Βεβαίως. Εγώ που πάω καμιά φορά εκεί προς Ανάβησο Σαρονίδα, στις αλικές στην Ανάβησο, πάρα πολύ συχνά έχω δει ανθρώπους να πετάνε εκεί τα αεροπλανάκια τους. Δεν είναι επίσημη πίστα, αλλά ξέρω εγώ μήπως πηγαίνουν να το προτείνουν επειδή είναι μόνο 40 χιλιόμετρα από το κέντρο. Απλά δεν είναι οργανωμένο, δεν θα υπάρχει η ασφάλεια που χρειάζεται. Δεν είναι οργανωμένο. Κοίτα το τι όμορφο φαίνεται. Παιδιά, από αυτό μπορείς να γυρίσεις και σκηνή από ταινία δράσης και να νομίζεις ότι είναι κανονικό ελικόπτερο μεγάλο. Κάπως έτσι γυρίζουν. Αλήθεια, έτσι τα χρησιμοποιώ. Δεν ξέρω αν έχεις δει το Star Wars, Ράνια. Παλιά, που είχε γυριστεί το 70. Είναι πολύ παλιά ταινία. Δεν το λέω αν το έχεις δει για κάποιο λόγο. Είναι πολύ παλιά ταινία, δεν την έχω δει, όχι. Ωραία, χρησιμοποιούσαν μοντέλα για να κάνουν τα διαγνωστικά. Παιδί μου, γενικώς κάπως έτσι θα γυρίζουν, μην νομίζεις. Ναι. Επειδή μας κοροϊδεύουν ότι είναι αληθινά.
Φαίνεται πάντως... Και αυτό που βλέπεις δεν είναι αίμα, είναι κέτσαπ. Πάντως φαίνεται πολύ εύκολο, αλλά πιστέψτε με, ειδικά το ελικόπτερο είναι πιο δύσκολο. Να πάω από κάτω να δείτε ότι δεν υπάρχει κάποιο σκηνή. Κάτσε λίγο. Πόπο, πάντως φαίνεται ειλικρινά τέλεια, σαν να βλέπουμε ταινία αυτή τη στιγμή. Θα κάτσει ο Κώστας από κάτω για να δούμε και το μέγεθός του. Όπα. Ειλικρινά δεν μπορούμε να κάνουμε τώρα ένα μονταζάκι και να φαίνονται οι φατσούλες μας ότι είμαστε δίθεν μέσα στο ελικόπτερο. Και να είμαστε. Ειλικρινά τώρα, δεν μπορούμε. Ντόνα, γίνε λίγο Spielberg. Τι να γίνω? Για τον Ντόνα Μίτσερα. Ντόνα, γίνε λίγο Spielberg, ειλικρινά. Δεν είναι δύσκολο, έτσι θα κάνει και αυτός. Ναι, εκεί μέσα πως φαίνεται να φαίνονται οι φάτσες μας. Βοράνια. Φαντασία, Θέλω να πω να πετάξω τώρα. Ποριές. Μπάμπη, άμα δοκιμάσω εγώ θα το Ωραία, προσγείως. Πολύ καλά το πάτε, να πω την αλήθεια. Δεν με αφήνουν να το δοκιμάσω εγώ εδώ. Καλά κάνουν. Ένα άλλο πιο μικρό, έχει ένα μικρούλι κύριε παιδιά. Αυτό δεν πρέπει να είναι πολύ Δοκίμασε τίποτα επίγειο εσύ. Εδάφους. Έχεις ηλεκτριστήριο γι' αυτό? Όχι, είναι μικρούλι. Μια σταλίτσα είναι αυτό. Άρα εδώ πέρα επειδή έχει αρκετό αέρα δεν θα μπορέσει να σταθεί. Όχι, δεν είναι αυτό. Απλά θέλω να σου πούνε ευγενικά ότι είσαι και λίγο. Ότι είμαι άμπαλος. Ναι. Εντάξει, ευχαριστώ. Εντάξει, σας ευχαριστώ. Στο πάνε οι άνθρωποι, πώς αλλιώς τηλεοπτικά να σου το πούνε. Ναι, εγώ θα προσπαθήσω βέβαια. Όχι, αυτό είναι hovercraft. Πώς λέγεται hovercraft? Κάτσε να πάρω λίγο το ελικόπτερο. Ωραία, στο σκοτώ είναι αυτό. Αυτό είναι για τη θάλασσα. Μπορείτε να το οδηγήσετε. Για τη θάλασσα, γιατί αυτό είναι δεν για τη θάλασσα, γιατί θα πάει παντού. Πάει παντού. Α, αυτό είναι τέλειο. Τα κορίτσια. Εδώ βλέπουμε ότι το hovercraft προηγείται ενώ. Μπορούμε να γυρίσουμε εμείς τις σόγγελες του Τσάρλι τώρα που το σκέφτομαι. Θέλω να το κάνω αυτό, δεν μπορώ. Και να έχουμε σκηνές τέτοιες στην ταινία. Σας παρακαλώ. Το θέλεις, το θέλεις. Το ήθελα πάρα πολύ. Για να δείξω και τα κινέζικα που ξέρω. Ναι. Λοιπόν θα το. Ξέρεις και τέτοια. Δεν ξέρω, μόνο πώς θα κάνω. Τι πιο θα θέλαμε? Το hovercraft θα δοκιμάσω. Παρτενέρ σε μια τέτοια ταινία αν ήμασταν οι άγγελοι του Τσάρλι. Τον Τσάρλι. Κοίταξε να δεις. Νομίζω ότι δικαίως μπορώ να φύγω εγώ από τη σειρά και να παίξει η Ήρα που είναι και πιο εξοικειωμένη σε όλες τις συνθήκες δύσκολες. Μην τα καταφέρει και εκεί. Μπορώ εγώ ρε παιδί μου να κάνω τον Τσάρλι και ακούει τη φωνή μου. Να είμαι η Τσάρλι και τελικά να αποδείξουμε ότι δεν ήταν άντρας όλα αυτά τα χρόνια. Επειδή αυτή είναι μισογίνηδες. Ακριβώς. Και αν ήταν η Ήρα έχει και πολύ καλό πρωταγωνιστή. Ποιον? Ποιον? Να δες. Καλά, εντάξει. Δεν Όχι ρε παιδιά. Είναι η μικροσκοπική ράνια η οποία. Πέταμε. Δεν θα μπορέσει άμα τη σε πετάξει. Παιδιά είναι τέλειο. Είσαι καλά. Έχει τόσα πράγματα. Κορίτσια, έρχομαι να σας πάρω, κρατηθείτε. Κρατιόμαστε, Ράνια. Α, δεν μπορώ. Θα μας πετάξει σκηνή. Έλα, Ντόνα Σπίλμπεργκ. Αχ, τι ωραίο που είναι. Θέλω κι εγώ, μπορώ να αποκτήσω κάποιο. Βεβαίως. Μπορείτε να το προσγειώσετε εδώ. Κορίτσια, κρατηθείτε. Καλή, αυτό κάνει εφέ για βίντεο κλιπ. Ανεβείτε. Ανεβείτε μέχρι ο Παναγιώτης να πει από πού είναι όλα αυτά τα υπέροχα και τι δίνουμε στους τηλεθεατές μας. Από πού είναι αυτά τα υπέροχα? Καλά, δεν τρέπεσαι. Και πού τα δίνουμε στους τηλεθεατές μας. Στους ανθρώπους και δεν ξέρεις τίποτα. Ελλάδος είναι η εταιρεία Rubbercon. Πείτε μας εσείς. Ασχολούμαστε με τα είδη μοντελισμού. Ναι. Ό,τι περιλαμβάνει στο μοντελισμό, αεροπλάνα, αμάξια, σκάφη. Καταπληκτικά. Και τι δίνουμε σήμερα στους τηλεθεατές μας. Δίνουμε δώρο 5 simulator. Και με αυτό μέσα που έδωσε Όχι. Είναι σκέτη τηλεκατεύθυνση. Ναι. Την οποία τη συνδέεται στον υπολογιστή για να μάθεις τα πρώτα βήματα στις οτιδήποτε. Τέλειο. Λοιπόν, οι 5 πρώτοι που θα τηλεφωνήσετε θα πάρετε το simulator που με βλέπετε κοιτάω ψηλά γιατί να με αυτό να πάμε στη διαφημίση. Α, τέλειο. Α, σιγά καλέ. Σηκωθείτε λίγο μέχρι να έρθουν τα ονόματα. Θα πετάξουμε αυτό λοιπόν. Έρχονται αυτόματα. Λοιπόν, ακούστε τώρα να δείτε τι θα γίνει. Λοιπόν, θα πετάξουμε αυτό το ελικοπτεράκι. Εμείς κρατάμε αποστάσεις ασφαλείας. Ναι, όλοι μας θα το πετάξουμε. Όχι, πιστεύουμε σε σένα. Τσουκαλά Αλεξάνδρα, Μπίκου Αγάπη, γυναίκες. Γρηγοριάδης Αντώνης. Για τα γόρια. Μακρύς Χρήστος και Δρόσου Μαρία. Μεγάλη κουβέντα πες, μεγάλη μπουκιά μην τρώσει. Τα πες περίφημα, Ράνια. Πολύ ωραία. Επειδή τα